Λοιπόν, τώρα θα πάμε στον Βόλο. Μας περιμένει η Φρόσο Παύλου εκεί με μια καταπληκτική ομάδα. Στέκονται και μπροστά στα πολύ ωραία πράγματα που έχουν κάνει. Μια ακόμη ομάδα ρομποτικής που πάει πάρα πολύ ψηλά και διεκδικεί ένα πολύ μεγάλο βραβείο. Γεια σας, Φρόσο. Καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι, Κατερίνα. Εδώ η ρομποτική κρατάει καλά στο Βόλο, όπως βλέπετε. Η ομάδα Τάλος είναι μια δυνατή ομάδα πολλών ετών. Και γρήγορα να δώσω το λόγο στο Λευτέρη που είναι δίπλα μου να μας πει για το διαγωνισμό και τι είναι αυτό που βλέπουμε. Καλησπέρα σας. Δεν χρειάζεται να σκύβεις εκεί, να κοιτάς την κάμερα ευθεία και να μας μιλάς, Λευτέρη. Είμαστε η ομάδα Ταλώδια. Συμμετέχουμε στον FLL, First Lego League, 5 χρόνια συνεχόμενα. Φέτος είναι η 5η μας χρονιά και παίρνουμε μέρος στην Ατλάντα. Ο διαγωνισμός αποτελείται από 4 μέρη. Το πρώτο που είναι το project, όπως βλέπετε εκεί στην κατασκευή. Το δεύτερο που είναι μια πίστα που σου δίνουν κάθε χρόνο και πρέπει να λύσεις αποστολές με μηχανική και προγραμματισμό. Το τρίτο που είναι το core values, που είναι πώς συμπεριφέρεται η ομάδα μέσα στο διαγωνισμό, αν είναι φιλική, αν κάνει συναντήσεις με άλλες ομάδες κλπ. Και τέταρτο που είναι το robot design, που είναι πώς με τη μηχανική σου έλυσες το ρομπότ και αυτό το αξιολογούν οι κριτές μέσα στο judging room. Είστε έτοιμοι, πανέτοιμοι να σαρώσετε βραβεία? Είμαστε αρκετά έτοιμοι. Θα προσπαθήσουμε να κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε και να εκπροσωπήσουμε τη χώρα μας. Ωραία. Τώρα, λιγάκι να μας πει κάποιος, Φρόσο, γιατί διαβάζω ότι το θέμα είναι αρχαιολογία και τα παιδιά με τη βοήθεια της τεχνολογίας αποτυπώνουν ευρήματα που είναι σε διάφορα ανασκαφικά επίπεδα. Λίγο να το καταλάβουμε πιο απλά αυτό. Θα τα πούμε. Ναι. Καταρχήν θα πούμε για την ιδέα, πώς γεννήθηκε η ιδέα, θα μας πει ο Αντώνης. Έλα, Αντώνη, εν συντομία για την ιδέα. Μια πρώτη ιδέα πήραμε όταν πήγαμε στην ανασκαφή της Μαρμαρινής λίγο έξω από τη Λάρισα, όπου εργαστήκαμε σαν αρχαιολόγοι και γνωρίσαμε πώς είναι το επάγγελμα, αλλά και στη συνέχεια που κάναμε αρκετές συναντήσεις με ειδικούς ανασκαφές όπως εργατοτεχνίτες αλλά και αρχαιολόγους, αλλά και μηχανικούς που μας βοήθησαν για το πώς θα φτιάξουμε την κατασκευή που βλέπετε εκεί. Ωραία. Και πάμε τώρα στον άλλο Αντώνη να μας πει για την κατασκευή. Η κατασκευή δεν δουλεύει βεβαίως. Έχουμε στείλει το βίντεο σε λειτουργία γιατί ξέρετε, ετοιμάζουν τις αποσκευές τους. Βεβαίως. Λοιπόν, για πες μας Αντώνη, τι κάνει αυτή η πατέντα? Αυτή εδώ η κατασκευή επιτρέπει στους αρχαιολόγους να καταγράφουν τα διαφορετικά στρώματα μιας ανασκαφής. Τώρα πώς λειτουργεί? Ο αρχαιολόγος τοποθετεί το κινητό του πάνω στην κατασκευή και η κατασκευή το μετακινεί σε διάφορα σημεία πάνω από τον αρχαιολογικό χώρο. Χρησιμοποιούμε την κάμερα του κινητού και παίρνουμε διάφορες φωτογραφίες από την ανασκαφή και έπειτα αυτές οι φωτογραφίες περνάνε σε ένα ειδικό λογισμικό και φτιάχνεται ένα τρισδιάστατο μοντέλο του αρχαιολογικού χώρου. Σημαντικό είναι να πούμε πως αυτή η κατασκευή έχει φτιαχτεί πάρα πολύ από εμάς και είναι ιδιαίτερα φτηνή για τους που το κάνει έτσι ώστε να μπορούν οι αρχαιολόγοι να τη χρησιμοποιήσουν εύκολα. Και έχουμε αφιερώσει πάνω από 150 ώρες δουλειάς σε αυτή. Μπράβο, βρε παιδιά. Αντώνη, αυτή η κατασκευή σας μπορεί να βγει στην αγορά εύκολα? Δηλαδή προχωρήσατε το στάδιο αυτό? Θέλω να πω, την παρουσιάζετε, θα διαγωνιστείτε. Αν είμαι ένας φορέας της αρχαιολογίας, είστε έτοιμοι δηλαδή για να τη λασάρετε στην αγορά? Τώρα που είπατε γι' αυτό, ότι χθες πήγαμε στο Πανεπιστήμιο, στο Πιθήτα, και την παρουσιάσουμε την κατασκευή σε αρχαιολόγους και σε φοιτητές και τους άρεσε πάρα πολύ η ιδέα μας και ενδιαφέρθηκαν κιόλας να πάμε να τη δοκιμάσουμε και σε έναν αρχαιολογικό χώρο. Α, τι τέλεια. Και πάω λίγο και στον καθηγητή εδώ των παιδιών. Θέλω κάτι να πω εγώ πριν ρωτήσεις εσύ, Φρόσο, τον καθηγητή, βλέποντας αυτά τα παιδιά. Να σας πω πόσο περήφανος μπορεί να είστε. Τα βλέπω τα παιδιά ένα-ένα που μιλάνε. Τι παιδιά είναι αυτά, τι ωραίος λόγος, τι ωραία καθαρά πρόσωπα, με την έννοια ότι βλέπεις πόσο έχουν προσπαθήσει, τι ωραία μυαλά. Μας κάνουν αυτά τα παιδιά να ελπίζουμε για το μέλλον. Έτσι ειλικρινά ήθελα να το πω αυτό βλέποντάς τα. Ευχαριστώ που το μοιράζεστε. Καλησπέρα και από μένα. Τα είπατε όλα. Εμείς ως ομάδα Τάλος ξεκίνησαμε από το Πανεπιστήμιο, συνεχίζουμε τώρα υπό την αιγίδα και της Μητρόπολης που μας δίνει την υπόσταση και το χώρο. Η προσπάθειά μας δεν είναι με επίκεντρο πάντα την ρομποτική, να γίνουν δηλαδή άψογοι μηχανικοί. Κυριότερο είναι να αναπτύξουν δεξιότητες ζωής. Όπως το εκφράσατε, έτσι το αισθάνομαι και εγώ και σας το λέω πολύ ειλικρινά, ότι το έργο μας έχει να κάνει με την ανάπτυξη προσωπικότητων. Οπότε και σας το εγγυώμαι, δεν είναι για εντυπωσιασμό, δεν έχουμε προβάρει ως ομάδα κάτι. Τα
παιδιά είναι αυτόνομα. Η κατασκευή έγινε, όπως σας είπε και ο Αντώνης, υλοποιήθηκε σε μεγάλο βαθμό από τους ίδιους. Προφανώς και είχαν το mentoring από κάποιους ανθρώπους του χώρου. Αλλά όπως βλέπετε και στο βίντεο που μάλλον προβάλλεται, κόψαν, κολλήσαν, βιδώσαν μόνοι τους. Αυτή είναι και η περηφάνεια δικιά μας. Δηλαδή δεν είναι μόνο η ρομποτική, είναι δεξιότητες ζωής. Και δεξιότητες οι οποίες τώρα το να διαγωνίζεσαι σε παγκόσμιους διαγωνισμούς και μάλιστα τόσο μακριά από τη χώρα σου, είναι η 5η χρονιά της ομάδας. Είναι η 5η χρονιά της ομάδας, μέσα και από μικρές αποτυχίες. Είναι η 3η μας χρονιά σε παγκόσμιο πρωτάθλημα. Μία φορά στη Βοστόνη, πέρσι στο Ευρωπαϊκό που έγινε στην Κόρινθο και φέτος στην Ατλάντα πάλι. Είναι φοβερά επικοδομητικές εμπειρίες για τα παιδιά. Σκεφτείτε μόνο ότι πρέπει να αξιολογηθούν ενώπιον μιας επιτροπής επί 45 λεπτά στα αγγλικά. Τους γίνονται ερωτήσεις ανοιχτές. Δεν υπάρχει κάτι προκατασκευασμένο. Έτσι. Άρα καταλαβαίνετε ότι αυτά τα παιδιά ακαδημαϊκά σε Εμπειρία 1-2 χρόνια απίστευτη είναι για αυτά τα παιδιά. θα είναι σαν ακριβώς. Απίστευτη εμπειρία. Λοιπόν, με τις καλύτερες να ευχές γυρίσετε μας και με έτσι διακρίσεις. για διακρίσεις και εδώ είμαστε. Φρόσο, ξέρεις, το ξέρετε, η εκπομπή είναι πάντα ανοιχτή. Να δούμε τι θα γίνει και στην Ατλάντα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μπράβο, παιδιά. Μπράβο. Καλή επιτυχία. Ευχαριστούμε, Φρόσο. Λοιπόν, και τώρα...